Σίγουρα σας έχει συμβεί. Αγοράζεις ένα νέο αυτοκίνητο, διαβάζεις το τεχνικό δελτίο με ενθουσιασμό και βλέπεις έναν αριθμό που μοιάζει με όνειρο. 4 λίτρα ανά 100 χιλιόμετρα. Βγαίνεις στο δρόμο, οδηγείς με την ομαλότητα ενός Θιβετιανού μοναχού, χαϊδεύεις τον γκάζι σαν γυαλί και όταν κοιτάς τον ενσωματωμένο υπολογιστή, η πραγματικότητα σε χτυπάει κατάμουτρα. 7 ή 8 λίτρα. Εκείνη τη στιγμή νιώθεις σαν να σε έχουν εξαπατήσει. Και η αλήθεια είναι ότι τεχνικά έχουν εξήγηση, αλλά το αποτέλεσμα για την τσέπη σας είναι το ίδιο. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Λόγος πρώτος, βουλωμένα μπέκ ή διαρροή. Το μπέκ ψεκασμού είναι αναμφισβήτητα το πιο ακριβές κομμάτι μηχανικής σε ολόκληρο τον κινητήρα σας. Μιλάμε για ένα εξάρτημα που πρέπει να ανοίγει και να κλείνει χιλιάδες φορές το λεπτό, παρέχοντας ακριβή ποσότητα καυσίμου μετρημένη σε χιλιοστόγραμμα. Αλλά το πρόβλημα δεν είναι μόνο πόσα καύσιμα εισέρχονται, αλλά και πώς εισέρχονται. Προκειμένου η βενζίνη ή το ντίζελ να καίγονται αποτελεσματικά, πρέπει να αναμειγνύονται στενά με οξυγόνο. Για να συμβεί αυτό, το καύσιμο πρέπει να ψεκαστεί. Φανταστείτε τον ατμοποιητή ενός ακριβού αρώματος. Δημιουργεί ένα σύννεφο σταγονιδίων τόσο λεπτών που μοιάζουν με αέριο. Τώρα φανταστείτε έναν παλιό σωλήνα κήπου να έχει διαρροή. Εάν ο εγχυτήρας σας είναι βρώμικος, σταματά να είναι ατμοποιητής και γίνεται αυτός ο εύκαμπτος σωλήνας. Τα μπέκ λειτουργούν σε πολύ υψηλές πιέσεις, ειδικά στους σύγχρονους κινητήρες άμεσου ψεκασμού. Με την πάροδο του χρόνου, τα ειζήματα που υπάρχουν στο καύσιμο, άνθρακες, βερνίκια και μικροσωματίδια, εναποτίθενται στο ακροφύσιο του εγχυτήρα. Αυτό προκαλεί 2 καταστροφικά σενάρια για την κατανάλωση. Μερική απόφραξη. Η τρύπα γίνεται μικρότερη ή παραμορφώνεται. Το σύννεφο καυσίμου βγαίνει εκτρεπόμενο ή με πολύ μεγάλα σταγονίδια. Αυτά τα μεγάλα σταγονίδια δεν έχουν χρόνο να καούν εντελώς κατά τη διάρκεια της διαδρομής καύσης. Το αποτέλεσμα είναι σπατάλη ενέργειας που βγαίνει από τα καυσαέρια με τη μορφή άκαυς των υδρογονανθράκων. Το αυτοκίνητό σας κυριολεκτικά πετάει χρήματα στην εξάτμιση. Drip, μπέκ που δεν κλείνει. Αυτό είναι το πιο σοβαρό σενάριο. Λόγω βρωμιάς στην εσωτερική βελόνα, ο εγχυτήρας δεν σφραγίζει καλά όταν πρέπει να κλείσει. Συνεχίζει να ρίχνει σταγονίδια καυσίμου στον κύλινδρο ακόμα και όταν δεν είναι η ώρα της έκρηξης. Αυτό όχι μόνο αυξάνει μαζικά την κατανάλωση, αλλά μπορεί να πλύνει τα τυχώματα του κυλίνδρου, αφαιρώντας το φιλμ λιπαντικού και προκαλώντας πρόωρη φθορά του κινητήρα. Λόγος δεύτερος, ο αισθητήρας ροής αέρα MAF και ο αισθητήρας πίεσης MAP. Το αυτοκίνητό σας έχει έναν κεντρικό εγκέφαλο που ονομάζεται ECU, ηλεκτρονική μονάδα ελέγχου. Όπως κάθε εγκέφαλος, η ικανότητα λήψης αποφάσεων εξαρτάται εξ ολοκλήρου από τις πληροφορίες που λαμβάνει από τις αισθήσεις του. Σε αυτή την περίπτωση, οι πιο σημαντικές αισθήσεις του για την οικονομία καυσίμου είναι ο αισθητήρας MAF, Mass Air Flow, και ο αισθητήρας MAP, Manifold Absolute Pressure. Ο αισθητήρας MAF βρίσκεται συνήθως αμέσως μετά το φίλτρο αέρα. Η δουλειά του είναι να μετράει ακριβώς πόσα γραμμάρια αέρα εισέρχονται στον κινητήρα ανά δευτερόλεπτο. Χρησιμοποιεί ένα σύρμα πλατίνας ή μια λεπτή μεμβράνη που θερμαίνεται ηλεκτρικά. Καθώς ο αέρας περνάει, ψύχει αυτό το νήμα. Η ECU μετρά πόσο ρεύμα χρειάζεται για να κρατήσει το καλώδιο ζεστό και χρησιμοποιώντας πολύπλοκους μαθηματικούς υπολογισμούς, καθορίζει τη μάζα του αέρα. Το πρόβλημα είναι ότι αυτό το νήμα είναι εξαιρετικά ευαίσθητο. Εάν το φίλτρο αέρα αφήσει μικροσωματίδια σκόνης ή εάν οι ατμοί λαδιού κινητήρα συμπυκνωθούν πάνω του, δημιουργείται ένα μονωτικό στρώμα. Φανταστείτε ότι προσπαθείτε να νιώσετε τον άνεμο ενώ φοράτε 3 ζευγάρια γάντια. Ο αισθητήρας γίνεται αργός ή ψεύτης. Εάν το MAF πει στην ECU ότι εισέρχεται λιγότερος αέρας από ό,τι στην πραγματικότητα, το μείγμα θα είναι φτωχό και το αυτοκίνητο θα χάσει ισχύ, αναγκάζοντάς σας να πατήσετε περισσότερο το πεντάλ. Αλλά το πιο συνηθισμένο είναι ότι ο αισθητήρας αποτυγχάνει προς τα πάνω. Ή ότι η ECU, σε περίπτωση αμφιβολίας, εισέρχεται σε λειτουργία προστασίας εμπλουτίζοντας το μείγμα για να αποτρέψει την υπερθέρμανση του κινητήρα. Το αποτέλεσμα: μία κατανάλωση που αυξάνεται κατά 10 ή 15% χωρίς να ανάβει καμία λιχνή ασφάλματος στο ταμπλό. Σε πολλά σύγχρονα αυτοκίνητα, το MAF συμπληρώνεται ή αντικαθίσταται από τον αισθητήρα MAP. Αυτό μετρά την πίεση ή το κενό μέσα στην πολλαπλή εισαγωγής.
Είναι ζωτικής σημασίας για τον υπολογισμό του φορτίου του κινητήρα. Εάν αυτός ο αισθητήρας είναι γεμάτος με άνθρακα, κάτι πολύ συνηθισμένο στους κινητήρες diesel λόγω της βαλβίδας EGR, οι ενδείξεις του θα είναι ασταθείς. Εάν η ECU πιστεύει ότι ο κινητήρας είναι υπό μεγάλο φορτίο επειδή ο αισθητήρας MAP είναι βουλωμένος, θα εγχύσει περισσότερο καύσιμο από όσο χρειάζεται. Είναι σαν το αυτοκίνητο να νομίζει ότι ανεβαίνει σε ένα βουνό ενώ στην πραγματικότητα πηγαίνει σε επίπεδο έδαφος. Καίτε βενζίνη για μια μάχη που δεν δίνει ο κινητήρας. Λόγος τρίτος. Το φίλτρο κορεσμένου αέρα. Λέγεται συχνά ότι το φίλτρο αέρα είναι ο πνεύμονας του αυτοκινήτου, αλλά μου αρέσει περισσότερο η αναλογία του μαραθωνοδρόμου. Προσπαθήστε να τρέξετε 10 χιλιόμετρα αναπνέοντας μέσα από ένα καλαμάκι ή με μία μάσκα γεμάτη λάσπη. Θα κουραστείτε πολύ νωρίτερα, η καρδιά σας θα χτυπά πιο γρήγορα και θα χρειαστείτε πολύ περισσότερη ενέργεια για να καλύψετε την ίδια απόσταση. Αυτό ακριβώς συμβαίνει στον κινητήρα σας όταν το φίλτρο αέρα είναι κορεσμένο. Ένας κινητήρας εσωτερικής καύσης είναι στην ουσία μία αντλία αέρα. Για να παράγει ενέργεια πρέπει να αναρροφά αέρα, να τον συμπιέζει και να τον αναμειγνύει με καύσιμο. Εάν το φίλτρο είναι φραγμένο από σκόνη, γύρι, έντομα ή αστική ρύπανση, ο κινητήρας πρέπει να κάνει πρόσθετη μηχανική εργασία μόνο και μόνο για να ρουφήξει αέρα μέσα από αυτό το φράγμα. Αυτή η επιπλέον προσπάθεια είναι γνωστή ως άντληση απολειών. Στα παλιά αυτοκίνητα με καρμπυρατέρ, ένα βρώμικο φίλτρο ήταν καταστροφικό επειδή η έλλειψη αέρα προκάλεσε τον αυτόματο εμπλουτισμό του μείγματος, με αποτέλεσμα η κατανάλωση να εκτοξευθεί βάναυσα στα ύψη. Στα σύγχρονα αυτοκίνητα με ηλεκτρονικό ψεκασμό, η ECU ανιχνεύει λιγότερο αέρα που εισέρχεται και μειώνει την ποσότητα βενζίνης για να διατηρεί το μείγμα ισορροπημένο. Γιατί λοιπόν ξοδεύουμε περισσότερα? Η απάντηση βρίσκεται στο δεξί σας πόδι. Έχοντας λιγότερο διαθέσιμο αέρα, ο κινητήρας παράγει λιγότερη ισχύ. Καθώς το αυτοκίνητο τρέχει λιγότερο, εσείς ασυνείδητα ή συνειδητά πατάτε περισσότερο το γκάζι για να διατηρήσετε την ταχύτητα πορείας ή για να προσπεράσετε. Πατώντας πιο δυνατά, ανοίγετε το γκάζι εισαγωγής ευρύτερα, αλλά επειδή το σύστημα είναι αναποτελεσματικό λόγω περιορισμού φίλτρου, ο κινητήρας λειτουργεί εκτός της ζώνης μέγιστης θερμικής απόδοσης. Δεν δημιουργούνται όλα τα φίλτρα ίσα. Ένα φίλτρο κακής ποιότητας μπορεί να φαίνεται καθαρό αλλά να έχει ανεπαρκές πορόδες που περιορίζει τη διέλευση του αέρα από την πρώτη μέρα. Ακόμα χειρότερο είναι όταν ένα φίλτρο βραχεί. Εάν ζείτε σε μια πολύ βροχερή περιοχή ή εάν έχει εισέλθει νερό στο κουτί του φίλτρου, οι ίνες του χαρτιού διωγγώνονται και η διέλευση του αέρα μειώνεται δραστικά. Λόγος τέταρτος. Μπουζί σε κακή κατάσταση και ελλειπή ποινία. Η θερμοδυναμική απόδοση ενός κινητήρα εσωτερικής καύσης εξαρτάται άμεσα από την ποιότητα της μετατροπής της χημικής ενέργειας σε μηχανική ενέργεια. Σε αυτή τη διαδικασία, το σύστημα ανάφλεξης λειτουργεί ως αγωγός που αποφασίζει την ακριβή στιγμή και ένταση με την οποία απελευθερώνεται αυτή η δύναμη. Όταν μιλάμε για μπουζί σε κακή κατάσταση ή ποινία που έχουν χάσει τη μόνωση ή την αγωγιμότητά τους, αντιμετωπίζουμε μία από τις πιο αθόρυβες και σταθερές αποστραγγίσεις καυσίμου που μπορεί να υποστεί ένα σύγχρονο όχημα. Για να καταλάβουμε γιατί ένα φθαρμένο μπουζί καταστρέφει την οικονομία καυσίμου, πρέπει να οπτικοποιήσουμε τι συμβαίνει μέσα στον θάλαμο καύσης. Ο αέρας και η βενζίνη αναμειγνύονται σε μια αναλογία που αναζητά ιδανικά τη χημική τελειότητα, αλλά αυτό το μείγμα χρειάζεται έναν εξωτερικό καταλύτη για να αντιδράσει. Όχι μόνο το μπουζί πρέπει να πυροδοτεί έναν σπινθήρα, αλλά θα πρέπει να δημιουργεί ένα ηλεκτρικό τόξο αρκετά ζεστό και σταθερό, ώστε να διαδίδει ένα ομοιόμορφο μέτωπο φλόγας. Όταν τα ηλεκτρόδια του μπουζί φθύρονται λόγω της διέλευσης χιλιομέτρων, η απόσταση μεταξύ τους αυξάνεται. Αυτή η αύξηση του χώρου αναγκάζει το ποινίο να καταβάλει μεγαλύτερη προσπάθεια για να πηδήξει το κενό, με αποτέλεσμα συχνά έναν αδύναμο, ακανόνιστο ή στη χειρότερη περίπτωση ανύπαρκτο σπινθήρα. Ένας αδύναμος σπινθήρας αποτυγχάνει να κάψει όλο το καύσιμο που ψεκάζεται. Αυτό δημιουργεί αυτό που οι τεχνικοί αποκαλούν ατελή καύση. Εάν ένα μέρος του καυσίμου δεν καίγεται, δεν παράγει όθηση στο έμβολο, πράγμα που σημαίνει ότι ο κινητήρας πρέπει να εκτελέσει περισσότερους κύκλους και να καταναλώσει περισσότερα λίτρα για να διατηρήσει την ίδια ταχύτητα ή ισχύ. Βασικά,
Ο χρήστης πληρώνει για μια βενζίνη που βγαίνει ακατέργαστη από την εξάτμιση, σπαταλώντας χρήματα σε κάθε αποτυχημένη έκρηξη. Επιπλέον, τα ποινία ανάφλεξης παίζουν καθοριστικό ρόλο. Με την υπερβολική θερμότητα του χώρου του κινητήρα, τα εσωτερικά εξαρτήματα των ποινίων υποβαθμίζονται. Ένα φτωχό ποινίο μπορεί να μην αποτύχει εντελώς, αλλά μπορεί να παρουσιάσει διαρροή ρεύματος ή ασυνεπή παροχή τάσης. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα μικροτραντάγματα που μερικές φορές είναι ανεπαίσθητα στον μέσο οδηγό, αλλά αλλάζουν ριζικά τον χάρτη ψεκασμού. Ο υπολογιστής του αυτοκινήτου, ανιχνεύοντας ότι η καύση δεν είναι αποτελεσματική μέσω άλλων αισθητήρων, προσπαθεί να αντισταθμίσει προσθέτοντας περισσότερο καύσιμο, μπαίνοντας σε έναν φαύλο κύκλο υψηλής κατανάλωσης. Λόγος πέμπτος. Ο αισθητήρας οξυγόνου Lambda Probe. Ο αισθητήρας οξυγόνου, κοινώς γνωστός ως αισθητήρας Lambda, είναι ο απόλυτος φύλακας της απόδοσης του κινητήρα. Η λειτουργία του είναι να μετράει την ποσότητα οξυγόνου που απομένει στα καυσαέρια για να ενημερώσει τη μονάδα ελέγχου εάν το μείγμα είναι πλούσιο ή φτωχό. Ωστόσο, υπάρχει ένα τεχνικό φαινόμενο που είναι πολύ επικίνδυνο για την τσέπη του ιδιοκτήτη. Ο αργός ή τεμπέλης αισθητήρας οξυγόνου. Ένας αισθητήρας οξυγόνου έχει περιορισμένη διάρκεια ζωής. Με την πάροδο του χρόνου επικαλύπτεται με εναποθέσεις άνθρακα, μολύβδου ή καμένου λαδιού που λειτουργούν ως θερμομονωτικό και χημικό μονωτικό. Όταν συμβεί αυτό, ο αισθητήρας δεν σταματά να λειτουργεί εντελώς, επομένως ο υπολογιστής του οχήματος δεν εντοπίζει πλήρη βλάβη και δεν ανάβει την προειδοποιητική λιχνία στο ταμπλό. Ωστόσο, η ταχύτητα απόκρισης του αισθητήρα μειώνεται δραματικά. Αντί να ταλαντεύεται γρήγορα μεταξύ πλούσιων και κακών τιμών μίξης για να διατηρήσει την ισορροπία, ο αισθητήρας κολλάει σε μια αργή ένδειξη. Το κύριο πρόβλημα είναι ότι οι περισσότεροι από αυτούς τους αισθητήρες, καθώς γερνούν, τείνουν να αναφέρουν μια ψευδώς κακή ένδειξη. Ο υπολογιστής, πιστεύοντας ότι ο κινητήρας έχει χαμηλή κατανάλωση καυσίμου, δίνει εντολή στα μπέκ να παραμείνουν ανοιχτά περισσότερο. Αυτή η παρερμηνία μπορεί να αυξήσει την κατανάλωση καυσίμου έως και 20%. Είναι μια απογοητευτική κατάσταση γιατί το όχημα φαίνεται να λειτουργεί κανονικά, αλλά ο χρήστης παρατηρεί ότι οι επισκέψεις στο πρατήριο γίνονται όλο και πιο συχνές. Λόγος έκτος. Η βαλβίδα ανακύκλωσης αερίου EGR καίει το σύστημα καινούι. Η βαλβίδα ανακύκλωσης καυσαερίων, γνωστή με το ακρονίμιο της στα αγγλικά ως EGR, είναι ένα εξάρτημα που σχεδιάστηκε αρχικά για τη μείωση των εκπομπών οξυδίων του αζότου. Η λειτουργία του συνίσταται στην επανεισαγωγή μέρους των καυσαερίων που έχουν ήδη καεί στην εισαγωγή για τη μείωση της θερμοκρασίας καύσης. Αν και φαίνεται αντιφατικό να βάζετε υπολείμματα στον κινητήρα, όταν αυτό το σύστημα λειτουργεί σωστά, βελτιώνει τη θερμική απόδοση υπό ορισμένες συνθήκες μερικού φορτίου. Η σύγκρουση προκύπτει όταν η βαλβίδα γεμίζει με εθάλη και αφήνεται μερικώς ανοιχτή ή κλειστή. Εάν η βαλβίδα EGR κολλήσει στην ανοιχτή θέση, ο κινητήρας δέχεται καυσαέρια όταν δεν θα έπρεπε, όπως στο ρελαντί ή σε έντονη επιτάχυνση. Αυτό προκαλεί μια είσοδο μη καταγεγραμμένου αέρα που φτωχαίνει το μείγμα και δημιουργεί αστάθεια. Ο οδηγός αισθάνεται έλλειψη ισχύως και, για να αντισταθμίσει, πατάει περισσότερο το γκάζι, γεγονός που αυξάνει αμέσως την κατανάλωση καυσίμου. Από την άλλη πλευρά, το σύστημα καινού που συνήθως ελέγχει τόσο το EGR όσο και άλλους ενεργοποιητές κινητήρα είναι μια κοινή πηγή αόρατων διαρροών. Οι σύγχρονοι κινητήρες βασίζονται σε ένα δίκτυο ελαστικών σωλήνων που με τα χρόνια γίνονται εύθραυστοι και αναπτύσσουν μικροσκοπικές ρογμές. Αυτές οι διαρροές καινού μεταβάλλουν τη στοιχειομετρική αναλογία, η οποία είναι η ιδανική αναλογία 14 σημείων 7 μερών αέρα προς ένα μέρος καυσίμου. Λόγος έβδομος, λανθασμένη πίεση ελαστικών. Η αντίσταση κύλησης είναι ίσως ο πιο υποτιμημένος εχθρός στον αγώνα για ενεργειακή απόδοση. Τα ελαστικά είναι το μόνο σημείο επαφής μεταξύ του μηχανήματος και του εδάφους και η κατάστασή τους καθορίζει πόση από την ενέργεια που παράγεται από το καύσιμο σπαταλάται με τη μορφή θερμότητας και παραμόρφωσης. Όταν ένα ελαστικό δεν έχει την κατάλληλη πίεση αέρα που συνιστά ο κατασκευαστής, η δομή του παραμορφώνεται υπερβολικά κατά το στρίψιμο. Αυτή η συνεχής παραμόρφωση απαιτεί ενέργεια που προέρχεται απευθείας από τη δεξαμενή αερίου. Ένα ελαστικό με χαμηλή πίεση αυξάνει την επιφάνεια επαφής του με το πεζοδρόμιο, αλλά όχι με τρόπο που να είναι χρήσιμος για κράτημα, αλλά με τρόπο που να δημιουργεί περιττό έρμα. Το κάουτσουκ,
όντας πιο μαλακό από όσο θα έπρεπε. Υφίσταται μια πιο σοβαρή διαδικασία υστέρησης. Αυτό σημαίνει ότι το υλικό θερμαίνεται καθώς λυγίζει και τεντώνεται σε κάθε περιστροφή, σπαταλώντας ενέργεια που πρέπει να χρησιμοποιηθεί για ορμή. Οι στατιστικές της μηχανικής αυτοκινήτων υποδηλώνουν ότι μια πτώση μόλις λίγων κιλών στην πίεση μπορεί να αυξήσει αισθητά την κατανάλωση καυσίμου, επειδή ο συντελεστής τριβής αυξάνεται δραματικά. Λόγος 8. Ο θερμοστάτης κλεειδωμένος στην ανοιχτή θέση. Ο κινητήρας εσωτερικής καύσης είναι ένας θερμικός κινητήρας που πρέπει να λειτουργεί σε ένα πολύ συγκεκριμένο εύρος θερμοκρασίας για να είναι αποδοτικός. Αυτό το εύρος είναι συνήθως μεταξύ 90 και 105 βαθμών Κελσίου ανάλογα με το σχέδιο. Ο θερμοστάτης είναι υπεύθυνος για τη ρύθμιση αυτής της ισορροπίας, μια μικρή βαλβίδα που ελέγχει τη ροή του ψυκτικού στο ψυγείο. Μια πολύ συνηθισμένη και επικίνδυνα αγνοημένη βλάβη είναι όταν ο θερμοστάτης κολλάει στην ανοιχτή του θέση, επιτρέποντας το νερό να κυκλοφορεί ελεύθερα στο ψυγείο ακόμα και όταν ο κινητήρας έχει μόλις ξεκινήσει. Όταν συμβεί αυτό, ο κινητήρας χρειάζεται για πάντα για να φτάσει στη θερμοκρασία λειτουργίας του ή, ακόμη χειρότερα, δεν φτάνει ποτέ σε αυτήν εάν το όχημα οδηγεί στο δρόμο ή σε δροσερό καιρό. Μπορεί να φαίνεται ότι ένας κρύος κινητήρας είναι καλό για να αποφευχθεί η υπερθέρμανση, αλλά η πραγματικότητα είναι ότι ένας κινητήρας που λειτουργεί κάτω από την ιδανική θερμοκρασία του είναι ένας γκαζάκι. Ο υπολογιστής του αυτοκινήτου, μόλις λάβει το σήμα από τον αισθητήρα θερμοκρασίας ότι το μπλοκ είναι κρύο, υποθέτει ότι το όχημα βρίσκεται στη φάση προθέρμανσης. Για να αντισταθμιστεί αυτό, η μονάδα ελέγχου παραγγέλνει ένα εξαιρετικά πλούσιο μείγμα καυσίμου με έγχυση πολύ περισσότερης βενζίνης από ό,τι είναι απαραίτητο για να προσπαθήσει να παράγει θερμότητα γρήγορα και να διατηρήσει τη σταθερότητα στο ρελαντί. Λόγος 9. Η χρήση κλιματισμού και ηλεκτρικής φόρτισης. Όλη η άνεση και η τεχνολογία που απολαμβάνουμε μέσα σε ένα σύγχρονο αυτοκίνητο έχει την τιμή που πληρώνεται στην αντλία καυσίμου. Ο εναλλάκτης και ο συμπιεστής κλιματισμού είναι μηχανικές συσκευές που συνδέονται με τον κινητήρα με ημάντες. Για να περιστραφούν αυτά τα εξαρτήματα, ο κινητήρας πρέπει να αποδώσει ένα μέρος της διαθέσιμης ισχύως του, γεγονός που αυξάνει το φορτίο και συνεπώς την κατανάλωση. Ο κλιματισμός είναι ο πιο αδιφάγος καταναλωτής παρασιτικής ενέργειας. Όταν ο συμπιεστής εμπλέκεται, αντιπροσωπεύει μια σημαντική μηχανική καταπώνηση που μπορεί να αφαιρέσει από 3 έως 8 ύπους από τον κινητήρα, ανάλογα με το μέγεθος του συστήματος. Σε οχήματα χαμηλού κυβισμού, αυτή η πρόσκρουση είναι πολύ πιο εμφανής, καθώς ο κινητήρας πρέπει να καταβάλει αναλογικά μεγαλύτερη προσπάθεια για να διατηρήσει την ταχύτητα κατά το τράβηγμα του συμπιεστή. Η αδιάκριτη χρήση κλιματισμού σε πόλεις όπου ο κινητήρας υποφέρει ήδη από συνεχείς στάσεις και εκκινήσεις μπορεί να αυξήσει σημαντικά την κατανάλωση καυσίμου. Δεν πρόκειται μόνο για την ενέργεια που απαιτείται για την ψήξη της καμπίνας, αλλά για το πώς το σύστημα διαχείρισης κινητήρα πρέπει να αυξάνει τις στροφές ανά λεπτό για να αποτρέψει το σβήσιμο του αυτοκινήτου κάτω από αυτό το επιπλέον φορτίο. Λόγος 10. Αεροδυναμική και περιττό βάρος. Η αποτελεσματικότητα ενός κινούμενου οχήματος είναι μια συνεχής μάχη ενάντια στην αντίσταση του αέρα και την αδράνεια μάζας. Η αεροδυναμική δεν είναι μια έννοια αποκλειστικά για τα αγωνιστικά αυτοκίνητα της Φόρμουλα 1, αλλά μια φυσική πραγματικότητα που επηρεάζει κάθε αντικείμενο που ταξιδεύει με περισσότερα από 50 χιλιόμετρα την ώρα. Καθώς αυξάνεται η ταχύτητα, ο αέρας γίνεται πολύ πιο πυκνό φράγμα και δύσκολο να τρυπηθεί. Εάν ο αρχικός σχεδιασμός του κατασκευαστή τροποποιηθεί από εξωτερικά στοιχεία, ο συντελεστής οπισθέλκουσας αυξάνεται εκθετικά, αναγκάζοντας τον κινητήρα να καίει περισσότερο καύσιμο για να διατηρήσει την ίδια ταχύτητα πλεύσης. Ένας από τους πιο συνηθισμένους παραβάτες είναι οι σχάρες οροφής και οι σχάρες οροφής. Πολλοί οδηγοί εγκαθιστούν αυτά τα αξεσουάρ για ένα συγκεκριμένο ταξίδι και στη συνέχεια τα αφήνουν μόνιμα τοποθετημένα για ευκολία ή απροσεξία. Αυτές οι δομές σπάνε τη στρωτή ροή του αέρα, δημιουργώντας αναταράξεις και ζώνες χαμηλής πίεσης πίσω τους, που λειτουργούν ως αόρατη άγκυρα. Ακόμη και όταν οι μπάρες είναι άδειες, μπορούν να αυξήσουν την κατανάλωση καυσίμου κατά σημαντικό ποσοστό, ειδικά σε αυτοκινητόδρομους. Προσθέστε σε αυτό κουτιά οροφής ή σχάρες ποδηλάτων και η πρόσκρουση στην τσέπη είναι άμεση και σοβαρή, καθώς ο κινητήρας πρέπει να παλέψει ενάντια σε ένα πολύ μεγαλύτερο τείχος ανέμου.
Λόγος ενδέκατος. Ελαφρώς πιασμένα ή κολλημένα φρένα. Ένα μηχανικό πρόβλημα που συχνά περνά απαρατήρητο ακόμα και από έμπειρους οδηγούς είναι αυτό των φρένων που δεν απελευθερώνονται εντελώς. Το σύστημα πέδησης έχει σχεδιαστεί για να ασκεί τεράστια πίεση στους δίσκους ή τα τύμπανα και στη συνέχεια να ανασύρεται στο χιλιοστό για να αφήσει τον τροχό να περιστρέφεται ελεύθερα. Ωστόσο, λόγω διάβρωσης, έλλειψης λίπανσης στα μπουλόνια οδήγησης ή γύρανσης των εύκαμπτων σωλήνων φρένων, μία από τις δαγκάνες μπορεί να μην υποχωρήσει αρκετά. Αυτό δημιουργεί ένα φαινόμενο σταθερής τριβής, γνωστό ως οπισθέλκουσα φρένων. Όταν συμβαίνει αυτό, το αυτοκίνητο παλεύει μόνο του. Είναι σαν να προσπαθείς να κάνεις πετάλι σε ένα ποδήλατο, ενώ κάποιος πιέζει ελαφρά τη μανέτα του φρένου. Ο κινητήρας πρέπει να παράγει επιπλέον ισχύ για να ξεπεράσει αυτή την παρασιτική αντίσταση, η οποία αυξάνει αθόρυβα την κατανάλωση καυσίμου. Ένας απλός τρόπος για να εντοπίσουμε αυτό το πρόβλημα είναι να προσέξουμε πώς συμπεριφέρεται το όχημα όταν σταματάμε να επιταχύνουμε σε επίπεδη επιφάνεια. Αν το αυτοκίνητο σταματήσει πολύ γρήγορα ή αν νιώθουμε ότι δεν έχει αδράνεια, είναι πολύ πιθανό να έχει κολλήσει κάποιο εξάρτημα φρένου πάνω του. Ένα άλλο σαφές σημάδι είναι η υπερβολική ζέστη σε ένα από τα ελαστικά μετά από ένα σύντομο ταξίδι χωρίς να έχει φρενάρει απότομα. Η συντήρηση των φρένων δεν πρέπει να περιορίζεται μόνο στην αλλαγή των τακακιών όταν φθαρούν. Είναι ζωτικής σημασίας να εκτελείται καθαρισμό και λίπανση των κινούμενων εξαρτημάτων του συστήματος πέδησης τουλάχιστον μία φορά το χρόνο. Η συσσόρευση βρωμιάς και σκόνης από τα ίδια τα τακάκια μπορεί να μπλοκάρει τους μηχανισμούς, προκαλώντας συνεχή τριβή. Ένα σύστημα πέδησης σε άριστη κατάσταση διασφαλίζει ότι όλη η ενέργεια καύσης αφιερώνεται αποκλειστικά στην κίνηση του οχήματος προς τα εμπρός και όχι στην παραγωγή περιττής θερμότητας στους δίσκους των φρένων. Λόγος 12. Ο ανθρώπινος παράγοντας και η προγνωστική οδήγηση. Παρά όλες τις τεχνολογικές εξελίξεις και τα ηλεκτρονικά συστήματα διαχείρισης, το εξάρτημα που έχει τη μεγαλύτερη επίδραση στην κατανάλωση καυσίμου εξακολουθεί να είναι το άτομο πίσω από το τιμόνι. Το δεξί πόδι του οδηγού έχει μεγαλύτερη ισχύ στην οικονομία καυσίμου από οποιαδήποτε μηχανική τροποποίηση. Η προγνωστική οδήγηση είναι η τέχνη της πρόβλεψης των συνθηκών κυκλοφορίας για την αποφυγή σπατάλης ενέργειας. Κάθε φορά που φρενάρουμε, μετατρέπουμε την ενέργεια που ήδη πληρώνουμε στην αντλία σε άχρηστη θερμότητα στα φρένα. Επομένως, ο στόχος της αποτελεσματικής οδήγησης είναι να ελαχιστοποιηθεί η χρήση του πεντάλ του φρένου, παρατηρώντας συνεχώς το περιβάλλον. Η επιθετική επιτάχυνση για να φτάσετε γρήγορα στο επόμενο κόκκινο φανάρι είναι μία από τις πιο ακριβές και άχρηστες πρακτικές. Ο σωστός τρόπος λειτουργίας είναι να εκτελούμε προοδευτικές επιταχύνσεις και να διατηρούμε μια απόσταση ασφαλείας αρκετά μεγάλη, ώστε να μπορούμε να προσαρμόσουμε την ταχύτητά μας απλά βγάζοντας το πόδι μας από το γκάζι όταν η κυκλοφορία επιβραδύνεται. Χρησιμοποιώντας το φρένο κινητήρα, επιτρέπουμε στον υπολογιστή να διακόψει σχεδόν εντελώς τη ροή του καυσίμου στα μπέκ, εκμεταλλευόμενοι την αδράνεια του οχήματος για να διατηρήσουμε τα συστήματα σε λειτουργία με μηδενικό κόστος. Η ανάκτηση της αρχικής απόδοσης ενός αυτοκινήτου απαιτεί μια συστηματική προσέγγιση που συνδυάζει την αυστηρή μηχανική συντήρηση με την αλλαγή των συνηθιών χρήσης. Αναλύσαμε πώς τα πάντα, από ένα ελαττωματικό μπουζί μέχρι την κακή πίεση των ελαστικών ή την επιθετική οδήγηση, μπορούν να καταστρέψουν τα προσωπικά οικονομικά. Το σχέδιο δράσης θα πρέπει να ξεκινά με μια εις βάθος διάγνωση των συστημάτων διαχείρισης του κινητήρα και στη συνέχεια με μια ανασκόπηση των στοιχείων πλαισίου και της αεροδυναμικής. Δεν είναι θέμα τυχαίας πραγματοποίησης δαπανηρών επισκευών, αλλά κατανόησης της διασύνδεσης μεταξύ όλων των εξαρτημάτων που επιτρέπουν την κίνηση.